Έχουν λυθεί τα προβλήματα, γιατί εγώ αυτό καταλαβαίνω. Όταν μιλάνε για καθημερινή εφημέρευση των νοσοκομείων, σημαίνει ότι πλέον είμαστε έτοιμοι, λύθηκαν όλα. Θα σας πω. Κοιτάξτε, θα έχετε ακούσει προφανώς ότι ο Υπουργός Υγείας προσπαθεί να παρουσιάσει μια τέτοια μαγική εικόνα, που βέβαια διαψεύδεται καθημερινά από τις εμπειρίες όχι μόνο των υγειονομικών, αλλά και του κάθε ανθρώπου που μπορεί να έρθει σε μια εφημερία δημόσιου νοσοκομείου για οποιοδήποτε πρόβλημα, μικρό ή μεγάλο, και βλέπει τις τεράστιες αναμονές που υπάρχουν, βλέπει τις άθλιες υποδομές, βλέπει το λιγοστό προσωπικό να τρέχει πανικόβλητο. Και πραγματικά αυτό που προσπαθούν αυτή τη στιγμή να κάνουν και βρίσκει απέναντι τη συντριπτική πλειοψηφία των υγειονομικών στα δημόσια νοσοκομεία είναι να βάλουν τα νοσοκομεία να εφημερεύουν καθημερινά, χωρίς επί της ουσίας να έχουν προσλάβει ούτε όλο το απαραίτητο προσωπικό, ούτε να έχουν εξασφαλίσει τις απαραίτητες υποδομές. Και αυτό με μαθηματική ακρίβεια θα έχει πάρα πολύ άσχημες συνέπειες, όχι μόνο στο κομμάτι της εντατικοποίησης της εργασίας των υγειονομικών, που είναι ήδη εξοντωμένη, αλλά και στις υπηρεσίες υγείας και στην ποιότητα των υπηρεσιών υγείας που θα μπορεί να λαμβάνει ο ασθενής. Και να σας πω πολύ συγκεκριμένα. Σε ένα νοσοκομείο που θα εφημερεύει καθημερινά, δεν θα μπορεί να γίνεται η τακτική λειτουργία. Ή αν γίνεται, θα γίνεται με ακόμα μεγαλύτερες καθυστερήσεις. Σε ένα νοσοκομείο το οποίο έχει, για παράδειγμα, ένα αιμοδυναμικό εργαστήριο, δεν θα μπορεί να γίνεται καμία τακτική στεφανιογραφία. Δεν θα μπορεί να γίνεται καμία τακτική ενδοσκόπηση, τακτικές γαστροσκοπήσεις και κολονοσκοπήσεις, για παράδειγμα. Δεν θα μπορούν να γίνονται αξονικές τομογραφίες. Όλα αυτά, με μαθηματική ακρίβεια, θα στρέψουν τον κόσμο να βάλει και πάλι το χέρι στην τσέπη και να πάει στον ιδιωτικό τομέα. Επίσης. Συγγνώμη τώρα, αυτό που καταλαβαίνω, πέρα από την πλάκα που έκανα προηγουμένως, εδώ τώρα τι κάνουν, ανακατεύουν την τράπουλα. Ανακατεύουν την τράπουλα με το ίδιο προσωπικό, με τις ίδιες υποδομές, με την ίδια πετσοκομμένη χρηματοδότηση, γιατί αντιλαμβάνονται και οι ίδιοι ότι η δυσαρέσκεια του κόσμου για την άθλια κατάσταση στο σύστημα υγείας γιγαντώνεται όλο και περισσότερο. Δεν μπορούν πλέον να υποστηρίξουν αυτό το αφήγημα που είχαν μέχρι πολύ πρόσφατα, ότι οι εικόνες από τις αναμονές, από τα ράντζα και τα φορεία που ήταν για ώρες στους διαδρόμους στα επίγοντα, είναι επινόηση κάποιων συνδικαλιστών ή είναι ένα ψέμα όσων θέλουν να τα βάλουν με την κυβέρνηση. Δεν μπορούν να μην παραδεχτούν αυτή την τραγική αλήθεια. Και εμείς τους λέμε μπράβο που το παραδέχονται επιτέλους, αλλά η λύση που προσπαθούν να δώσουν, προφανώς όχι μόνο λύση δεν είναι, αλλά δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα. Και εντάσσει, αν θέλετε, και στη γενικότερη στρατηγική που έχει αυτή η κυβέρνηση. Γιατί εμείς δεν κατηγορήσαμε ποτέ ούτε την κυβέρνηση ούτε το Υπουργείο ότι δεν κάνει πράγματα στον τομέα της υγείας. Απλά κάνει πράγματα με πολύ συγκεκριμένη στόχευση. Να κάνει τα νοσοκομεία να λειτουργούν όλο και περισσότερο σαν επιχειρήσεις, να ευνοεί τον ιδιωτικό τομέα και να βάζει τον ασθενή να πληρώνει όλο και περισσότερο. Εκεί εντάσσεται και αυτό το συγκεκριμένο μέτρο που έχουν εξαγγείλει και που το έχουν καθυστερήσει και δεν το φέρνουν και όλο και το διαψεύδουν και όλο και το ξαναφέρνουν, γιατί βλέπουν ότι υπάρχουν πολύ μεγάλες αντιδράσεις. Και σε αυτές τις αντιδράσεις, εμείς οι υγειονομικοί, θέλουμε και τους ασθενείς μαζί μας και τους πολίτες. Και όλους όσους έχουν σχέση με τα νοσοκομεία ή εν δυνάμει θα έχουν σχέση, όλο το λαό δηλαδή. Έχουν προγραμματιστεί κινητοποιήσεις, κυρία Αγρογιάννη? Έχουν προγραμματιστεί κινητοποιήσεις. Αύριο έχουμε στάση εργασίας από τις 11 μέχρι τις 3 σε όλα τα νοσοκομεία και 12 η ώρα θα γίνουν συγκεντρώσεις στις δύο υγειονομικές περιφέρειες, της Αθήνας και του Πειραιά. Και 17 Οκτώβρη θα γίνει πανυγειονομική απεργία όλων των νοσοκομείων και όλων των κλάδων της υγείας και της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, που και εκεί πέρα είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Πανελλαδική. Γιατί φυσικά πέρα από την άθλια κατάσταση που υπάρχει στα νοσοκομεία, υπάρχει μια πάρα πολύ άσχημη κατάσταση και όσον αφορά την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, που και επιβαρύνει ακόμα περισσότερο τα νοσοκομεία και οδηγεί τον κόσμο για το παραμικρό πρόβλημα να απευθύνεται στα νοσοκομεία, γιατί δεν έχει που άλλο να απευθυνθεί, γιατί δεν υπάρχει καμία πρόληψη, γιατί έχουν αφήσει τα κέντρα υγείας υποστελεχωμένα, τα έχουν αφήσει χωρίς εξοπλισμό, έχουν κάνει επί της ουσίας το προσωπικό των κέντρων υγείας μια δεξαμενή που τον μετακινούν δεξιά και αριστερά για να καλύψουν τα κενά σε άλλες δομές. Και ο κόσμος δεν έχει όχι μόνο που να απευθυνθεί για το παραμικρό πρόβλημα υγείας, δεν μπορεί να βρει γιατρό για το οτιδήποτε. Μάλιστα. Και νομίζω αυτό είναι κάτι το οποίο αντικατοπτρίζει την εμπειρία που έχει ο καθένας, ότι δεν μπορεί να βρει ένα γιατρό να του πει ότι πρέπει να κάνει την τάδε προληπτική εξέταση. Έχω αυτό το πρόβλημα υγείας, να μπορέσω να κλείσω ένα ραντεβού σε εύλογο χρόνο για να το λύσω.
Λοιπόν, έτσι κι αλλιώς θα είμαστε σε διαρκή επαφή. Από ό,τι καταλαβαίνω, λοιπόν, αύριο έχουμε στάση εργασίας στο Αττικό, στη Νίκαια, στο Ασκληπιείο, στο Θριάσιο, στο Δαφνί. Σωστά τα λέω? Σωστά τα λέτε, και είναι και άλλα νοσοκομεία τα οποία συμμετέχουν. Είναι ο Ευαγγελισμός, είναι το ΚΑΤ, mm-hmm. είναι τα νοσοκομεία που βρίσκονται στο κέντρο της Αθήνας που mm-hmm. θα πάνε στην πρώτη mm-hmm. υγειονομική περιφέρεια. Και σίγουρα θα γίνουν και άλλες πρωτοβουλίες και απέναντι στο σχέδιο της αλλαγής της εφημερίας, αλλά και για τα γενικότερα ζητήματα που υπάρχουν. Θα είμαστε σε επικοινωνία, κυρία Γρουγιάννη. Ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ.